Γεια σας, ονομάζομαι Φιτούλα Αντωνίου. Βρισκόμαστε στο Two Sisters Studio στη Λεμεσό. Ο χώρος αυτός ανήκει σε μένα και στην αδερφή μου, εξού και το όνομα Two Sisters Studios, Έλενα Αντωνίου. Έχω τελειώσει γυμναστική ακαδημία ΤΕΦΑ Αθηνών και η αδερφή μου κρατική σχολή χορού στην Αθήνα και έχουμε δημιουργήσει αυτό το χώρο μαζί εδώ και 4 χρόνια περίπου. Το Two Sisters Studios είναι σχολή χορού για παιδάκια από 3,5 χρονών. Οι χοροί που διδάσκονται είναι σύγχρονο, μοντέρνο, breakdance και hip-hop. Και για ενήλικες παρέχουμε προγράμματα πιλάτες, reformers και mat, TRX και zumba. Προσπαθώ να παρακολουθώ και εγώ και η αδερφή μου συνεχώς σεμινάρια. Αυτό είναι, πιστεύω, που χρειάζεται στη δουλειά μας και στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Οτιδήποτε έχει σχέση με το αντικείμενο και περισσότερο με αυτά που διδάσκουμε στο χώρο μας. Θεωρώ πολύ σημαντικό να παρακολουθούμε συνεχώς σεμινάρια, να εμπλουτίζουμε τις γνώσεις μας. Τα πράγματα εξελίσσονται, επιβάλλεται να τα ακολουθούμε έτσι ώστε να παρέχουμε ό,τι καλύτερο στους πελάτες μας. Ρίχνοντας μια πρώτη ματιά στο πρόγραμμα του PFS Convention, θεωρώ ότι θα καλύψει τις ανάγκες των γυμναστών. Νομίζω ότι θα είναι ένα σεμινάριο υψηλού επίπεδου, με αξιόλογους καθηγητές και ενδιαφέρον πρόγραμμα. Τέλος, θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να στηρίζουμε αυτές τις κινήσεις που γίνονται στο χώρο μας στην Κύπρο.